τις διώξεις, για τις, τα εντάλματα, τις προφυλακίσεις, οι ενδεχόμενες προφυλακίσεις. Ναι, είναι πολλά μαζί και είναι και διαφορετικά βεβαίως, δεν είναι όλα το ίδιο. Ναι, μου φαίνεται πολύ διαφορετικό. Αλλά εντάξει, δεν είναι άλλο είναι σκάνδαλο, άλλο είναι η Χρυσή Αυγή, είναι άλλη υπόθεση. Α, η Χρυσή Αυγή, ναι. Ναι, ναι. Λοιπόν, είναι μια θλιβερή περίπτωση το ταχυδρομικό ταμιευτήριο και όλα όσα γίνανε από τις διοικήσεις του. Ελπίζω ότι η δικαιοσύνη θα προχωρήσει σε βάθος αυτή την υπόθεση, αλλά θέλω να πω ότι εδώ μιλάμε για την κορυφή του Παγόβουνου. Δεν έχουμε μόνο να κάνουμε με το ταχυδρομικό ταμιευτήριο και τη διοίκησή του. Ίσως, μάλιστα, αυτή η περίπτωση να είναι η μικρότερη. Εδώ το κύριο πρόβλημα είναι οι συστημικές τράπεζες και το πάρτι, το μεγάλο πάρτι το οποίο γινόταν με αυτές τις τράπεζες. Αυτές οι τράπεζες, κύριε Καμπουράκη και κύριε Οικονομέα, φάγαν το καταπέτασμα. Και στην τελευταία δόση 50 δις έδωσε το ελληνικό δημόσιο, περίπου 50 δις, για να τις ανακεφαλαιοποιήσει. 50 δις δανεικά από τον ελληνικό λαό μέσα στην κρίση, μέσα στη φτώχεια και την εξαθλίωση. Και έδωσε αυτά τα λεφτά, υποτίθεται, για να στηριχθούν λόγω των κόκκινων δανείων, κατά βάση. Ναι. Λοιπόν, εδώ δεν είναι κόκκινα δάνεια. Από ό,τι φαίνεται, όχι όλα, αλλά εδώ υπάρχουν από αυτά τα λεγόμενα κόκκινα δάνεια, τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με αυτούς τους ανθρώπους που δεν έχουν τη δυνατότητα να πληρώσουν. Με τα μικρά δάνεια. Πήραν ένα σταγαστικό δάνειο, ένα καταναλωτικό δάνειο, πήραν ένα δάνειο μικρό επιχειρηματικό, ξέρω εγώ, για να τα βγάλουν πέρα κεφάλαια κίνησης και ούτω καθεξής. Εδώ μιλάμε για μεγαθύρια. Εντάξει, τα οποία ληστέψανε κυριολεκτικά τον ελληνικό λαό τελικά. Δεν είναι ληστέψανε τράπεζες. Λοιπόν, okay. Και επομένως το θέμα είναι ότι όλα αυτά γίνανε κάτω από την ομπρέλα κυβερνήσεων. Ναι, αλλά εάν γίνανε κάτω από εάν την ομπρέλα των εποπτικών. Των εποπτικών αρχών. Εγώ με διαφέρει το πολιτικό ζήτημα. Να βρούμε, κάτω από την ομπρέλα εποπτικών αρχών. Αλήθεια, αλήθεια. Οι οποίες δεν κάνανε τίποτα. Εάν η δικαιοσύνη δεν έχει πρόβλημα να μπει μες στο ταμιευτήριο και να τα κάνει μπάγκαλ για τους κλείσει φυλακή, να βγάλει τα χαρτιά κάτω κτλ., γιατί να έχει πρόβλημα να μπει σε άλλες τράπεζες. Άρα, εγώ δεν λέω ότι έχει πρόβλημα. Εγώ όχι, λέω θέλω να πω γίνει. Ότι αν υπάρχει. Τι πρέπει να γίνει. Ναι. Πρέπει να γίνει έρευνα σε βάθος παντού. Πάντως εγώ για να μπορέσουμε να ανοίξουμε καινούριους δρόμους. Ναι. Εσείς βλέπετε γενικά αντιφάσεις, αλλά τι να κάνουμε. Όχι, αλλά όχι. Εδώ μιλάω με τα στοιχεία την πραγματικότητα. Δεν το κάνω. Όποιος πιστεύει ότι το ταχυδρομικό ταμιευτήριο ήταν η αιστεία μόλυνσης και όλο το άλλο τραπεζικό σύστημα ήταν υγιέστατο και έκανε τη δουλειά του σωστά, κάνει πολύ μεγάλο λάθος. Κύριε Λαφαζάνη, κατά πολύ τη μεγάλο σας, λάθος. Κατά τη γνώμη σας. Γιατί εδώ μιλάμε για λεφτά του ελληνικού λαού. Και τώρα τι πάει να γίνει. Πάει να γίνει ιδιωτικοποίηση. Δεν έπρεπε κατά τη γνώμη σας να στηριχθούν οι τράπεζες. Έπρεπε κατά τη γνώμη σας να στηριχθούν. Τράπεζες, γιατί από τη μια λέτε στήριξη, ότι στη δύσκολη εποχή. Αν επιτρέπετε να σας βάλω το ερώτημα. Ναι, αλλά με ρωτάτε, θα σας πω. Βεβαίως πρέπει να στηριχτούν. Για να καταλάβει και ο κόσμος. Ναι. Δεν είναι απλώς μια ερώτηση. Εδώ δεν είναι ναι ή όχι. Εσείς από τη μια λέτε ότι είναι δύσκολη. Εσείς, ρωτάτε, αλλά θα μου πείτε και πώς θα απαντήσω. Δεν την ερώτηση να ολοκληρώσω. Ωραία, δεν ολοκληρώσω. Θέμα γι' αυτό. Λέω λοιπόν. Είπατε ότι μέσα σε περίοδο κρίσης η κυβέρνηση πήγε και έδωσε λεφτά στις τράπεζες. Και ρωτάω. Δεν έπρεπε να στηριχθούν. Ξέρετε κανένα σύστημα ελεύθερης οικονομίας? Ξέρω βέβαια ότι έχετε άλλες απόψεις για το οικονομικό μοντέλο που πρέπει να επικρατήσει τη χώρα και διαφωνώ με κάθετα. Δεν έπρεπε όμως να στηριχθούν οι τράπεζες. Γιατί σε αυτό το σύστημα λειτουργεί το κόμμα σας. Εκτός εάν πιστεύετε ότι όταν θα έρθετε στην εξουσία, αν έρθετε, θα αλλάξετε και αυτό. Άρα λοιπόν οι τράπεζες δεν έπρεπε να στηριχθούν. Άρα δεν μπορείτε από τη μια να καταδικάζετε την κυβέρνηση που δεν άφησε τις τράπεζες να χρεοκοπήσουν, γιατί αν χρεοκοπούσαν οι τράπεζες θα χρεοκοπήσουν. Εκτός από το γεγονότος προκλήθηκαν μεγάλες ζημιές τράπεζες από το κούρεμα των κρατικών ομολόγων, λέει. Εκεί δημιουργηθήκαν ανάγκες, κύριε Λαφαζάνη. Η λογική, από το κούρεμα. Άρα από τη μία λέτε κακώς δίνουν και από την άλλη υπάρχει μια αντίφαση σε αυτό. Η λογική που λέει στηρίζουμε τις τράπεζες, επομένως επειδή στηρίζουμε τις τράπεζες δεν πειράζει, ας δίνουν πελατειακά δάνεια, ας δίνουν χαριστικά δάνεια, ας κάνουν μαύρες τρύπες, μα οι έρευνες γίνονται επί κυβερνήσεων συγκεκριμένες. Δεν γίνονται. Θέλετε μία απάντηση. Λοιπόν, οι τράπεζες δεν είναι δυνατόν να λειτουργούν. Όπου παρεμβαίνει η δικαιοσύνη, καλό συμβαίνει και είναι ανεξάρτητα πολιτικής. Βεβαίως καλό συμβαίνει. Ακούστε, δεν είναι δυνατόν να μου λέτε
ότι οι τράπεζες θα διαμορφώνουν μαύρες τρύπες με αυτές τις πρακτικές και θα έρχεται το δημόσιο να αναγκαστικά να τις καλύπτει. Το θέμα είναι να μην διαμορφώνονται αυτές τις μαύρες τρύπες. Να μην διαμορφώνονται αυτές τις μαύρες τρύπες. Η έρευνα της δικαιοσύνης γίνεται και με στοιχεία της BlackRock. Να γίνω... Τα οποία δεν τα ξέρει κανένας. Μα πώς η δικαιοσύνη, άμα δεν τα ξέρει η δικαιοσύνη, πώς έχει παρέμβει μέσα με βάση τα στοιχεία. Στα κόμματα δεν είχαν δοθεί πάντως. Όταν έχουμε ζητήσει εμείς από τον κύριο Προβόπουλο. Όχι, είναι άλλο. Είναι σημαντικό. Το πώς πουλήθηκε η αγροτική στην Τράπεζα Πυρεώς, χαρίστηκε μάλλον δεν πουλήθηκε. Είναι θέμα το οποίο πρέπει να λύσουμε. Να σας πω κάτι. Ο κύριος Ζαφαζάνης είναι γνωστές στις θέσεις του και σεβαστές για γενικά το πρόβλημα με τον τραπεζών κλπ. Όμως εδώ μιλάμε για κάτι συγκεκριμένο. Υπάρχει μια μπόχα που αναδύεται αυτές τις τελευταίες μέρες με όλα αυτά τα σκάνδαλα που αποκαλύπτονται. Τα οποία τα φωνάζαμε εμείς. Να πω ότι είναι δικό μας το έβριμα έτσι του ταυτιού.